Από αγάπη και δική που είναι αμή και δυνατή. Έτσι εκείνο το λεπτό πράγμα έγινε μοναδικό. Ο Άλβας ξαφνικά έγινε εντελώς καλά. Μόνος, φούσκωμα και πέρασε με τη μία. Όχι στάθηκε ευθύς, προκαλώς και ευτυχής, στους ταράκους του στηρίζει και τον δρόμο συνεχίζει. Γιατί έχει πολλή δουλειά και έχασε πολλά λεπτά. Θα θυμάται με τον ίδιο, αν και έτσι δεν νομίζω, πως τόση λεμαργία δίνει ταλαιπωρία.